Φίλες και φίλοι του καναλιού μας, σας καλωσορίζω σε ένα ακόμα βίντεο πνευματικής περιήγησης και αυτογνωσίας. Στις 6 Αυγούστου η Ορθόδοξος Εκκλησία τιμά μία από τις δεσποτικές και πιο λαμπρές εορτές της χριστιανοσύνης, τη μεταμόρφωση του Σωτήρος Χριστού. Έχετε αναρωτηθεί ποτέ πώς θα ήταν να αντικρίσετε έστω για μία στιγμή την απόλυτη δόξα του Θεού? Να σταθείτε μπροστά σε ένα φως τόσο λαμπερό που δεν ανατέλει από τον ήλιο αλλά από την ίδια την πηγή της ζωής. Δεν πρόκειται απλώς για ένα θαύμα ανάμεσα στα άλλα. Είναι η στιγμή που ο ουρανός ακούμπησε τη γη. Είναι η στιγμή που ο Ιησούς Χριστός αποκάλυψε στους μαθητές του και μέσω αυτών σε ολόκληρη την ανθρωπότητα, τη θεϊκή του φύση. Σήμερα θα ταξιδέψουμε πίσω στο χρόνο, στις πλαγιές του όρους Θαβόρ. Θα αναλύσουμε τα βαθιά πνευματικά μηνύματα αυτής της ημέρας, τα θαύματα που τη συνοδεύουν, τις παραδόσεις του λαού μας, αλλά και το νόημα του ακτιστού φωτός. Μείνετε μαζί μας μέχρι το τέλος, καθώς θα ακούσουμε και θα ερμηνεύσουμε το συγκλονιστικό απολυτίκιο της εορτής. Για να κατανοήσουμε τη μεταμόρφωση, πρέπει να μεταφερθούμε λίγες ημέρες πριν από το γεγονός. Ο Ιησούς βρίσκεται με τους μαθητές του στην περιοχή της Καισαρίας της Φιλίππου. Ο χρόνος πιέζει. Το πάθος, ο Σταυρός και ο Γολγοθάς πλησιάζουν. Ο Χριστός αρχίζει να προετοιμάζει τους Αποστόλους. Τους αποκαλύπτει ότι πρέπει να πάει στα Ιεροσόλυμα, να δοκιμάσει πολλά από τους πρεσβυτέρους και τους αρχιερείς, να θανατωθεί και την τρίτη ημέρα να αναστηθεί. Οι μαθητές παγώνουν. Ο ανθρώπινος νους τους δεν μπορεί να συλλάβει πως ο Μεσσίας, ο Υιός του Θεού, θα υποστεί έναν τόσο ατιμωτικό θάνατο. Η πίστη τους κλονίζεται. Τότε ο Ιησούς παίρνει μαζί του τους τρεις πιο στενούς του μαθητές, τον Πέτρο, τον Ιάκωβο και τον Ιωάννη. Τους οδηγεί σε ένα όρος υψηλών κατηδίαν, την συνήθεια που είχε πάντα όταν ήθελε να προσευχηθεί. Η παράδοση της Εκκλησίας ταυτίζει αυτό το βουνό με το όρος Θαβόρ στη Γαλιλαία. Καθώς ο Ιησούς προσευχόταν, οι μαθητές, κουρασμένοι από την πεζοπορία, αποκοιμήθηκαν. Αλλά ξαφνικά συνέβη το ανεξήγητο. Όταν οι μαθητές ξύπνησαν, είδαν το πρόσωπο του δασκάλου τους να λάμπει σαν τον ήλιο. Τα ενδύματά του είχαν γίνει ολοάλευκα, λαμπερά σαν το ίδιο το φως, λευκά σαν το χιόνι, τόσο που κανένας λευκαντής στη γη δεν θα μπορούσε να τα κάνει έτσι. Δίπλα στον Χριστό εμφανίστηκαν δύο μεγάλες μορφές της Παλαιάς Διαθήκης. Ο Μωυσής, που εκπροσωπούσε τον νόμο και τους νεκρούς, και ο Ηλίας, που εκπροσωπούσε τους προφήτες και τους ζώντες, αφού αναλήφθηκε στους ουρανούς. Συνομιλούσαν μαζί του για την έξοδο που έμελε να συμπληρώσει ο Χριστός στην Ιερουσαλήμ, δηλαδή για το πάθος και την Ανάστασή του. Ο Πέτρος, ζώντας μια κατάσταση απόλυτης ουράνιας ευτυχίας και δέους, αναφωνεί «Κύριε, καλόν εστίν ημάς όδε είναι», που αυτό στη νεοελληνική γλώσσα μεταφράζεται ως «Κύριε, είναι τόσο ωραία να μέναμε για πάντα εδώ. Αν θέλεις να φτιάξουμε 3 σκηνές, μία για σένα, μία για τον Μωυσή και μία για τον Ηλία». Πριν προλάβει να τελειώσει τη φράση του, μία φωτεινή νεφέλη, το Άγιο Πνεύμα, τους επισκίασε και μέσα από την νεφέλη ακούστηκε η φωνή του Θεού Πατέρα. «Ούτως εστιν ο Υιός μου ο αγαπητός, εν ο ευδόκησα αυτού ακούεται». Οι μαθητές, τρομοκρατημένοι από τη θεϊκή μεγαλοπρέπεια, έπεσαν με το πρόσωπο στο έδαφος. Όταν ο Ιησούς τους πλησίασε, τους άγγιξε απαλά και τους είπε «Σηκωθείτε και μη φοβάστε». Σηκώνοντας τα μάτια τους, δεν είδαν κανέναν άλλον παρά μόνο τον Ιησού. Κατεβαίνοντας από το βουνό, ο Χριστός τους έδωσε μια αυστηρή εντολή. Να μην πουν σε κανέναν αυτό που είδαν, μέχρι ο Υιός του ανθρώπου να αναστηθεί εκ νεκρών. Φίλοι μου, η ιστορία της μεταμορφώσεως δεν είναι απλώς ένα γεγονός του παρελθόντος, αλλά ένα διαρκές μήνυμα ελπίδας και μεταμόρφωσης για τη δική μας ζωή.
Αν βρίσκετε το περιεχόμενο αυτό πνευματικά ωφέλιμο και θέλετε να συνεχίσουμε να εξερευνούμε μαζί τις μεγάλες εορτές, τους βίους των Αγίων και τα μυστήρια της πίστης μας, κάντε τώρα εγγραφή, subscribe στο κανάλι μας και πατήστε το καμπανάκι των ειδοποιήσεων για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο. Επίσης, πατήστε το like αν σας αρέσει αυτή η αφήγηση και γράψτε μας κάτω στα σχόλια. Ποιο είναι το δικό σας αγαπημένο θαύμα ή τι σημαίνει για εσάς η εορτή της μεταμορφώσεως. Η αλληλεπίδρασή σας βοηθάει το κανάλι μας να μεγαλώσει και να φτάσει αυτό το μήνυμα σε ακόμα περισσότερους ανθρώπους. Σας ευχαριστούμε μέσα από την καρδιά μας και συνεχίζουμε τώρα με τα θαύματα και τη βαθιά θεολογική σημασία αυτής της ημέρας. Γιατί όμως ο Χριστός μεταμορφώθηκε και γιατί επέλεξε τη συγκεκριμένη στιγμή. Η Εκκλησία μας δίνει μια πολύ καθαρή απάντηση. Ο Χριστός μεταμορφώθηκε για να στηρίξει τους μαθητές του. Γνώριζε ότι σε λίγες μέρες θα τον έβλεπαν να μαστιγώνεται, να εξευτελίζεται και να πεθαίνει πάνω στο σταυρό. Έπρεπε λοιπόν να έχουν δει τη θεϊκή του δόξα, ώστε να καταλάβουν ότι ο θάνατός του δεν ήταν ήττα, αλλά εκούσια θυσία για τη σωτηρία του κόσμου. Όπως λέει και το κοντάκιο της εορτής. «Ήνα όταν είδωση σταυρούμενον, το μεν πάθος νοήσος συνεκούσιον». Όμως υπάρχει και κάτι βαθύτερο. Στη μεταμόρφωση δεν άλλαξε ο Χριστός. Άλλαξαν οι οφθαλμοί των μαθητών. Ο Χριστός ήταν πάντα Θεός, πάντα γεμάτος από το θεϊκό φως. Όμως οι άνθρωποι, λόγω της αμαρτίας, αδυνατούν να δουν αυτό το φως. Στο όρος Θαβόρ, το Άγιο Πνεύμα άνοιξε τα πνευματικά μάτια των Αποστόλων, επιτρέποντάς τους να δουν το Χριστό όπως πραγματικά είναι. Εδώ εισερχόμαστε σε μια τεράστια πνευματική έννοια της Ορθοδοξίας. Το άκτιστο φως. Το φως του Θαβόρ δεν ήταν κτιστό, δηλαδή δεν ήταν σαν το φως του ήλιου ή της φωτιάς που δημιουργήθηκε από το Θεό. Ήταν η ίδια η άκτιστη ενέργεια του Θεού. Είναι το φως που βιώνουν οι Άγιοι της Εκκλησίας μας μέσα από τη βαθιά προσευχή και την κάθαρση της καρδιάς. Στον 14ο αιώνα, ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς υπερασπίστηκε στεναρά αυτή την αλήθεια απέναντι στους δυτικούς θεολόγους, αποδεικνύοντας ότι ο άνθρωπος μπορεί να γίνει κοινωνός των ενεργειών του Θεού, να θεωθεί και να μεταμορφωθεί και ο ίδιος πνευματικά. Η μεταμόρφωση του Χριστού είναι η υπόσχεση για τη δική μας μεταμόρφωση. Μας υπενθυμίζει ότι ο άνθρωπος δεν φτιάχτηκε για να ζει στο σκοτάδι των παθών, της θλίψης και της φθοράς, αλλά για να γίνει φως και να ζήσει στην αιώνια δόξα του Θεού. Η εορτή της μεταμορφώσεως περιβάλλεται από θαύματα που φτάνουν μέχρι τις μέρες μας, αλλά και από όμορφες ελληνορθόδοξες παραδόσεις. Το πιο γνωστό σύγχρονο θαύμα συμβαίνει κάθε χρόνο στο ίδιο το όρος Θαβόρ, στην Αγία Γη. Στις 6 Αυγούστου, την ώρα που ο Πατριάρχης Ιεροσολύμων ή ο ιερέας διαβάζει τις ευχές της εορτής, εμφανίζεται στον ανέφελο ουρανό μία περίεργη φωτεινή νεφέλη. Το φαινόμενο αυτό έχει καταγραφεί αμέτρητες φορές από επιστήμονες, δημοσιογράφους και χιλιάδες προσκυνητές. Η νεφέλη αυτή κατεβαίνει πάνω από το ορθόδοξο μοναστήρι της Μεταμορφώσεως, αναδύοντας μια άρρητη ευωδία, ενώ πολλές φορές βγαίνουν από αυτήν μικρές φωτεινές γλωσσίδες που αγγίζουν τους πιστούς χωρίς να τους καίνε. Πρόκειται για μια ζωντανή υπενθύμηση της φωτεινής νεφέλης που επισκίασε τους Αποστόλους πριν από 2.000 χρόνια. Στην πατρίδα μας, η μεταμόρφωση του Σωτήρος είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με τη φύση και τη σοδιά. Είναι η ημέρα που ευλογούνται τα πρώτα σταφύλια. Οι πιστοί φέρνουν στην εκκλησία καλάθια γεμάτα με τα πρώτα σταφύλια της χρονιάς. Ο ιερέας διαβάζει την ειδική ευχή της μεταλήψεως των σταφυλών, ευχαριστώντας τον Θεό για τους καρπούς της γης. Η παράδοση αυτή έχει βαθύ συμβολισμό. Όπως το σταφύλι μεταμορφώνεται σε κρασί, έτσι και ο άνθρωπος μεταμορφώνεται εν Χριστώ. Παράλληλα,
Ο καρπός της αμπέλου μας θυμίζει το μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας, όπου ο ίνος μεταβάλλεται σε αίμα Χριστού. Επίσης, παρόλο που διανύουμε την νηστεία του 15 Αυγούστου για την κοίμηση της Θεοτόκου, η ημέρα της μεταμορφώσεως είναι κατάλυσης ηχθείως. Η Εκκλησία μας επιτρέπει να φάμε ψάρι, γιορτάζοντας τη μεγάλη αυτή δεσποτική εορτή με χαρά και αγαλίαση. Όταν μπαίνουμε στο ναό στις 6 Αυγούστου, ο Βυζαντινός χορός ψάλει έναν από τους πιο λαμπρούς και θεολογικά πλούσιους ύμνους της Εκκλησίας μας. Το απολυτίκιο της εορτής. Ας το ακούσουμε. «Μετεμορφώθης εν το όρη Χριστέ ο Θεός, δείξα στις μαθητές σου την δόξαν σου, καθώς ειδύναντο, λάμψον και ημίν της αμαρτωλής, το φως σου το αΐδιον, πρεσβείας της Θεοτόκου, φωτοδότα δόξαση». Ας σταθούμε για λίγο στις λέξεις αυτού του ύμνου, γιατί κρύβουν όλο το νόημα της ημέρας. 1. Δείξα στις μαθητές σου την δόξαν σου καθώς ειδύναντο. Ο Χριστός δεν φανέρωσε όλη του τη θεϊκή δόξα, γιατί ο θνητός άνθρωπος δεν αντέχει να δει τον Θεό στην απόλυτη πληρότητά του. Αποκάλυψε τόση δόξα όσοι ειδύναντο, δηλαδή όσοι αντίχαν να αντικρίσουν οι μαθητές. 2. Λάμψον και ημίν της αμαρτωλής, το φως σου το αΐδιον. Αυτή είναι η θερμή προσευχή όλων μας. Ζητάμε από το Χριστό να φωτίσει και τις δικές μας σκοτεινές ψυχές με το αΐδιο, δηλαδή το παντοτινό, το αιώνιο φως του. 3. Φωτοδότα δόξαση. Κλείνουμε δοξάζοντας το Χριστό ως τον μόνο αληθινό δότη του φωτός. Αγαπημένοι μου φίλοι, η μεταμόρφωση του Σωτήρος στις 6 Αυγούστου δεν είναι απλώς μια ανάμνηση. Είναι μια ανοιχτή πρόσκληση σε έναν κόσμο που συχνά κατακλείζεται από το σκοτάδι, το άγχος, τον πόνο και την αβεβαιότητα. Το φως του Θαβόρ έρχεται να μας θυμίσει ότι υπάρχει ελπίδα. Μας καλεί να διώξουμε το σκοτάδι από την καρδιά μας, να συγχωρέσουμε, να αγαπήσουμε και να μεταμορφώσουμε την καθημερινότητά μας. Όπως ο Χριστός ανέβηκε στο βουνό για να προσευχηθεί, έτσι και εμείς καλούμαστε να κάνουμε τη δική μας πνευματική ανάβαση. Να ξεφύγουμε για λίγο από τον θόρυβο της καθημερινότητας και να αναζητήσουμε τη γαλήνη της προσευχής. Εύχομαι το φως της μεταμορφώσεως να φωτίζει τις οικογένειές σας, τις σκέψεις σας και κάθε σας βήμα. Χρόνια πολλά και ευλογημένα σε όσους και όσες γιορτάζουν. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, εγγραφή και να μοιραστείτε αυτό το βίντεο με τους αγαπημένους σας. Με την ευχή του Χριστού, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.